Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Advent Neon, ένα καινούργιο παιχνίδι. Το έχω παίξει και άλλες φορές, είναι πολύ καλό παιχνίδι γενικά, αλλά είναι demo δυστυχώς. Και βασικά για κάποιο λόγο δεν ξέρετε τι σημαίνει demo. Σημαίνει ένα παιχνίδι που δεν έχει τελειώσει ακόμα. Δηλαδή, αλλά μπορείς να το παίξεις, αλλά δεν είναι τελειωμένο. Λά ρε, 4 ο Μπρο έπεσε. Πάθαμε. Ωραία, checkpoint, σαφώς. Μου κάνεις πλάκα. Τέλειο Μπρο, να το κάτι. Θα λίγο να πέσω. Ναι, εντάξει, το έχω. Μπορώ να πάω και πάνω. Νομίζω... Μπαμ. Ναι, το έκανα. Είμαι πρώτο. Όχι ρε. Άντε μια ώρα. Ω. Κάνεις τώρα, είναι σούπερ άστρι. Σούπερ. Τι είχε εδώ? Α, τίποτα απολύτως, τέλεια. Είχε μια σπίτι πάντως. Πολύ εύκολος. Λάρε. Αυτό το παιχνίδι για να νικήσεις πρέπει να σπαμάρεις και πραγματικά. Φύγε. Εντάξει, είμαι super neon! Oh my god! Όχι ρε. Ακόμα! Holy shit! Bam. Bro, μπήκα. Ξανανέβα. Πήγαμε. Οκ. Σελβίς τώρα, Όχι! Πάρτο! Έλα, πάρτο! Το θέλεις! Ανέβα πάνω! Όχι! Δεν μπορούμε να φτάσουμε εδώ πέρα.